Γεια χαρά σε όλες και όλους. Άλλο ένα podcast RSP εδώ από το φύλαθλο προς το φύλαθλο. Και να λοιπόν που μαθαίνουμε ότι εφόσον χρειαστεί ο Ολυμπιακός μας να αποκτήσει τερματοφύλακα, είτε δεύτερο είτε τρίτο, λέμε, θα ασχοληθεί με την περίπτωση του εικονιζόμενου, του Μάρκο Ντμίτροβιτς, του Σέρβου, ο οποίος είναι και διεθνής, με ύψος 1,89, 32 ετών, με 19 συμμετοχές παρακαλώ φέτος με τη φανέλα της Σεβίλης και έχει συνυπάρξει, πρόσεξε, με το Μεντιλίμπαρ και στην Eibar αλλά και στη Σεβίλη. Άρα λοιπόν μιλάμε ξεκάθαρα για επιλογή δική του. Το θέμα όμως είναι ότι έχει συμβόλαιο με τη Σεβίλη έως και το καλοκαίρι του 25, του χρόνου δηλαδή, τέτοιο καιρό περίπου. Λοιπόν μας κάνει εμάς, ναι ή όχι και γιατί? Αναμένω από κάτω στα σχόλια τα φώτα σας και τα υπόλοιπα εννοείται, κλασικά, καθημερινά και από τα 3 κανάλια RSP. Ευχαριστώ για τα πάντα, συμμετοχή, ακρόαση, χαιρετώ, ζήτω Ολυμπιακός!